Ναι, άμα έχετε 1 ευρώ. Δεν έχω 1 ευρώ, αλλά έχω 2. Ορίστε, δώστε τα μου αν θέλετε, μπράβο. Ωραία, φτάνουν και αυτά. Πηγαίνετε, καθίστε και θα σας φέρνω. Εντάξει. Ωραία. Παιδιά, θα λυπήθηκα λίγο, οπότε θα του πάρω. Θα του πάω μια κοκακόλα και μια πίτσα, γιατί το λυπάμαι λίγο αυτό να. Παιδιά, επειδή είμαστε λίγο συνεπίτες, θα του πάω 2 hot dogs. Γεια σας. Γεια σας. Έχω να φάω 5. Επειδή σας λυπήθηκα, σας έδωσα hot dog. Ευχαριστώ πολύ. Λυπάμαι πολύ που έχετε καταλήξει έτσι. Ναι, οι γονείς μου δεν με προσέχαν καθόλου. Πω, λυπάμαι πάρα πολύ. Πώς σας φαίνεται το φαγητό? Ωραίο. Έχω πάντως να φάω πόσο. Πάρτε και τα λεφτά σας πίσω. Όχι. Είναι δωρεάν, σας λυπήθηκα πάρα πολύ. Γιατί. Τώρα εντάξει, πρέπει να βοηθάμε και λίγο τους φτωχούς. Ευχαριστώ πάντως. Καλό ήταν το φαγητό. Γεια σας, χάρηκα Γεια. πολύ. Παιδιά, πρέπει να μαζέψουμε. Να μαζέψουμε λίγο. Ωραία. Αν σας αρέσει τέτοια βίντεο, γράψτε μου κάτω στο σχόλιο. Να κάνουμε και άλλα τέτοια. Γεια σας κύριε αστυνομικέ, τι σας θέλετε? Έχετε μία κοκακόλα και 2 ντόνατς. Έρχονται αμέσως. Παρακαλώ, πηγαίνετε καθίστε. Λοιπόν. Να μου τα φέρετε γρήγορα για να πάτε φυλακή. Όχι, όχι, εντάξει. Τι μου είπατε, θέλετε να πιείτε κάτι? Μία κοκακόλα. Έρχεται αμέσως, γιατί την έχω ξεχάσει. Λοιπόν. Α, εδώ είστε. Πώς σας φαίνεται? Καλό. Χαίρομαι πάρα πολύ. Κάνει 2 ευρώ. Γιατί 2 ευρώ. Αφού πήρατε 2 ντόνατς και με κοκακόλα. Κανονικά έπρεπε 3 ευρώ. Θα πληρώσω με κάρτα και θα δώσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Παιδιά, πάει πολύ καλά η δουλειά. Αχ, τέλεια. Κι άλλος πελάτης. Περάστε. Οπ. Γιατί δεν ανοίγουνε. Ανοίξτε, ανοιχτά είναι. Ευχαριστώ. Σας. Πείτε μου, τι σας θέλετε? Θέλω 5 κοκακόλες και 2 πίτσες. Εντάξει. Να κάνετε λίγο πιο γρήγορα γιατί θα φύγω. Εντάξει, πηγαίνετε καθίστε και θα σας τα φέρω Να σας αμέσως. ρωτήσω, πού είναι το μπάνιο. Μισό λεπτό. Λοιπόν, το μπάνιο. Να, εδώ είναι. Ευχαριστώ. Χάλια. Γιατί να έχουν λίγο ωραίο το μπάνιο, το έχουν σάπιο. Άντε λίγο να βαφτώ τώρα. Τι μου είχατε πει θέλετε, γιατί ξέχασα. Θέλω 5 κοκακόλες. 5, οκ. Και 2 πίτσες, τίποτε. Ναι, 2 πίτσες. Έρχονται αμέσως. Εδώ θα βαφτώ τώρα. Μισό να φτιάξω το φαΐ. Αφού αυτή χαζεί, ό,τι κάνει που ξέρει, τι κάνει. Θα βαφτώ. Θα φτιάξουμε λίγο τι. Άντε γρήγορα είπαμε. Ναι, έρχονται αμέσως. Πηγαίνετε καθίστε. Τώρα τις έχω ετοιμάσει. Είναι ζεστές. Άντε, πήγαινε να καθίσετε. Εδώ θέλω. Καθίστε που θέλετε, δεν έχω θέμα. Ορίστε, πάρτε τις πίτσες σας. Έτσι, δεν είναι και τόσο ωραίες. 5 κοκακόλες μου είπατε. Ναι, Ωραία. φέρτε τους κοκακόλες. 5 είναι. Δεν μου δώσετε, ούτε μία. Α, τώρα Τώρα εντάξει. κάνει 5 ευρώ. Τόσα πολλά. 5 κοκακόλες, 5 ευρώ θα πληρώσετε. Και 2 πίτσες. Οι πίτσες εντάξει. Λοιπόν, δώστε τα μου. Σίγουρα να σας τα δώσω κιόλας. Να μιλάτε λίγο πιο όμορφα, σας παρακαλώ, δεσποινής μου. Μαζί φεύγω. Πληρώστε με, σας παρακαλώ. Όχι. Πληρώστε με. Όχι. Θα σας κάνω μήνυση. Παιδιά, αυτή την πλήρωσε καθόλου και ήταν λίγο ψωνάρα. Όπως φαίνεται. Όμως θα την πάμε φυλακή, γιατί δεν πλήρωσε. Ναι, νομίζεις. Λοιπόν, σας παρακαλώ πολύ να φύγετε. Ο άντρας μου είναι αστυνόμος και δεν μπορεί να με πάρει. Ναι, να φύγετε όμως, γιατί καθυστερείτε και έχω και άλλους πελάτες. Δεν με νοιάζει. Γεια σας και τώρα περάστε. Γεια σας. Τι θα θέλετε? Μία κοκακόλα. Ναι, ορίστε. Μία κοκακόλα. Ναι, Και ένα μιλαράκι. έρχεται αμέσως, πήγαινε να καθίσετε. Εντάξει. Πού την πετάω την κοκακόλα. Στο κάδο πίσω σας νομίζω, έχει ένα κάδο. Την πετάω. Δεν την έβαλα. Αλλά εντάξει.
ό,τι γουστάρω κάνω. Πήγαινε να καθίσετε και σας φέρω το μήλο. Παιδιά, να το και το μήλο, τώρα πρέπει να το πάμε στο γιατρό. Πού είστε, κύριε γιατρέ? Α, Δεν με βλέπετε εσείς. Δεν ήταν και τόσο ωραίο το μήλο. εντάξει, να κάνουμε τώρα. Για Δεν λίγο. ξέρω. Κάνει 3 ευρώ. Πού πάτε? Τι που πάω σπίτι. Δεν θα πληρώσετε? Και εσείς θα φάτε μήνυση σε την άλλη που δεν πλήρωσε. Η άλλη ξέρετε τι είναι. Λοιπόν, πληρώστε γρήγορα και θα φωνάξω την αστυνομία. Σας τα πετάω τα λεφτάτε. Γεια σας. Αχ, παιδιά, κάποιοι πελάτες είναι περίεργοι και δύσκολοι. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο,